και welcome! Γεια σας, φιλαράκια μου! Καλώς ήρθατε! Καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο, καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος σήμερα γιατί θα κάνω και unboxing. Θα βγάλω τα εσώψυχά μου. Η μοτοσυκλέτα ξέρετε ότι είναι πάθος, αλλά πάθος είναι και το shopping therapy που κάνουμε για να πάμε να ψωνίσουμε πράγματα για αυτή. Έτσι όπως πάνε οι γυναίκες στο Honda Center και παίρνουν τα πράγματά της και νιώθουν καλά, έτσι νιώθουμε καλά εμείς οι μοτοσυκλετιστές όταν παίρνουμε πραγματάκια για την καλή μας και τις εννιάρουμε. Καλώς ήρθατε! Hello και welcome! Είμαστε σε ένα χώρο φίλου, ο οποίος μας φιλοξενεί. Και έχουμε έρθει να δούμε ένα μηχανάκι. Ένα 2023 μοντέλο. Είμαστε το 2022 και τα 23 δεν έχουν έρθει ακόμα. Και επειδή μου κέντρισε το ενδιαφέρον, λέω να το κάνουμε ένα βίντεο. Αλλά να μην δείξουμε και κάτι. Να μην δείξουμε την ιστορία της μοτοσυκλέτας. Τι είναι αυτό το πράγμα. Πάμε να δούμε τι έχουμε. Μοτοκροσάκι. Γκας 250 του stroke. Ένα μηχανάκι που όταν το είδα το ερωτεύτηκα. Κατασκευάζεται στην ίδια γραμμή παραγωγής με τα KTM. Άμα το βάλουμε ένα πορτοκαλί κουστούμι είναι KTM. Αλλά άλλο το πορτοκαλί, άλλο το κόκκινο. Το κόκκινο, μάγκες, είναι το χρώμα του παραδείσου. Το κόκκινο είναι αυτό που σου ξυπνάει και σου ξεκολλάει το μυαλό. Και να στείλω χαιρετίσματα σε ένα φίλο μου στη Ζάκηθο που μου λέει Λιβανά, σ' αγαπάμε. Χαιρετίσματα Ζάκηθο. Γενικά χαιρετίσματα σε όλη την Ελλάδα και σε όλη την ξενιτιά. Για να συνεχίσω, θα ήθελα πάρα πολύ να κάνετε ένα like. Κάντε ρε ένα like ρε. Gas 2,5 του stroke 2023 μοντέλο. Και τώρα έχουμε έρθει εδώ να το σγαρλίσουμε, να το ανακατέψουμε, να το αλλάξουμε τιμόνι, να το βάλουμε ζάντες άλλες, να το βάλουμε εξατμίσεις, να το βάλουμε πλαστικά. Γιατί το μηχανάκι είναι του φίλου μου του Στέλιου. Και ο Στέλιος θέλει να το κάνει το μηχανάκι έτσι όπως είναι. Εγώ παρεμπιπτόντως στη διάρκεια του βίντεο θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ την εταιρεία Fit and Shape που με βοηθάει. Την εταιρεία Family, Λιβανάς Motorsport, τους χορηγούς που μας υποστηρίζουν, την εταιρεία Πακέλο. Με τούτο εδώ τον πελά τι έγινε. Κάναμε ένα βίντεο στο προηγούμενο επεισόδιο και δείξαμε στου Νίκου του Μακρύ, του ξαδερφού μου, το TDM, πώς γυαλίζουμε τις εξατμίσεις. Εγώ το έκανα, παιδιά, όχι για διαφημιστικό σκοπό. Το έκανα για να το δείξω γιατί μου κίνησε την περιέργεια, το ενδιαφέρον. Τούτος εδώ ο μπελάς είναι θαυματουργός. Εξεπούλησε ο Χριστιανός. Και μου λέει Λιβανά κτλ. Πάλι μες στο βίντεο η OC1 έχει βγάλει και το καθαριστικό για motocross. Το δοκίμασα, είναι πάρα πολύ καλό. Αλλά το να λέω εγώ ότι είναι καλό δεν έχει να λέει. Θα κάνουμε ένα τεστάκι στο επόμενο βίντεο που θα καθαρίσω κάτι και θα σας δείξω πως κάνει και αφροποιητή. Μπορώ να το κάνω ρε Στέλιο λίγο αφροποιητή. Κοιτάτε. Και δύο λόγια ακόμα για αυτή την εταιρεία. Είναι ένας πατέρας και ένας γιος, οι οποίοι ο μπαμπάς είναι ντουράς και ο γιος είναι μοτοκροσάς, τρέχει στο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Και η δουλειά τους είναι τα ειδικά καθαριστικά για επαγγελματικούς χώρους, εργοστάσια και τέτοια. Και σου λέει, φτιάχνουμε τόσα πολλά πράγματα για τους ξένους και δεν θα φτιάξουμε για τα μηχανάκια μας τα motocross. Λέγοντας. Και φτιάξανε τούτο εδώ τον πελά, τούτο εδώ το άλλο. Λοιπόν, τα βρήκα, τα δοκίμασα, γιατί ήρθαν τυχαία στα χέρια μου και είδα ότι είναι θαυματουργά μάγκες. Κάνουν πολύ καλή δουλειά. Στο επόμενο βίντεο θα πλύνουμε ένα μηχανάκι και θα δείτε. Όχι πίεση και τρίψιμο, σουβαροποιητή, θα αφήσει να μαλακώσει και φεύγει. Λοιπόν, ελπίζω να μην σας κούρασα με αυτή τη μικρή ενότητα των καθαριστικών. Πάμε στο θέμα μας. Το μηχανάκι είναι KTM 2,5. Δεν έχει καμία διαφορά με το KTM. Αλλά το μηχανάκι το έχουν φτιάξει. Βλέπεις ένα number plate εδώ πέρα αεροδυναμικό. Φτεράκι μπροστινό, άλλο πράγμα. Άλλο άρωμα, άλλο χρώμα. Δεν μοιάζει για KTM. Θέλω να το οδηγήσω. Δεν ξέρω πώς βγάζει τη δύναμη και πόσο δυνατό είναι, αλλά σιγά σιγά πάρα πολλοί κόσμος περνάει στα δίχρονα. Για θέμα οικονομίας, γιατί τα ανταλλακτικά στα τετράχρονα έχουν ξεφύγει και θες πιστόνια, μπιέλες, καδένες, βαλβίδες και το ένα και το άλλο, ενώ εδώ με ένα πιστονάκι πηγαίνεις και κάνεις την προπονησούλα σου. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να λύνουμε.
ξυλώσαμε. Δεν έχει μείνει τίποτα. Έχει μείνει μόνο δέρμα. Μόνο το κορμί του. Δεν έχει ρούχα πάνω. Λοιπόν, πιστεύω ότι αυτό το χρωματάκι το καινούριο είναι λίγο πιο ανοιχτό, λίγο πιο γλυκό. Μυρίζει καινούριο, Ωραία. Πάμε να βγάλουμε και την εξάτμιση και μετά να το μοντάρουμε. Ωραία. Με το νουμεράκι του, Τι λες τώρα. Φράουλα μυρίζει. Peace Studio, Paul Dance. Έχουμε για χορηγούς. Οκ. Λοιπόν, κουστούμι. Έτοιμο. Ζάντες με κέντρα κόκκινα. Πω ρε φίλε. Πάμε για εξάτμιση. Εξάτμιση. Τι είναι αυτή. HGS. Εργαλείο. Ωραία μάγκα. Αυτή την εξάτμιση την άνοιγα όταν είχε βουλιάξει η άλλη και ήταν άχρηστη. Παρεμπιπτόντως, η άλλη είναι ολοκαίνουρια. Δεν έχει πάρει μπρος. Και εμείς αλλάζουμε εξάτμιση. Εδώ, τακ τακ, και έχουμε και αυτό εδώ. Έχουμε ένα λαστιχάκι.
Και αφού έχουμε μοντάρει το κουστούμι με τη βοήθεια του φίλου μου του Στελάκη, πάμε να δούμε πώς θα γίνει αυτό το όπλο με μαύρο στεφάνι και κόκκινο κέντρο. Ανατρίχιασα. Πάντα γράζω στον άξονα, εντάξει, οι περισσότεροι το ξέρετε, αλλά λέμε και για κάποιους που είναι νεοεκολαπτώμενοι. Μου λέει ένας φίλος πώς να πιάνω τον άξονα και να τον βγάζω. Οι εντουράδες βάζουν ένα λαμάκι έτσι και έτσι γωνία και το πιάνουν για να το τραβάνε. Επειδή οι εντουράδες αλλάζουν γρήγορα λάστιχα, χαμούς και τέτοια. Και έχουν έρθει πάρα πολύ στο μαγαζί και τους έχω φτιάξει ένα αξονάκι που μπαίνει στον τόρνο. Αυτό που σας λέω, φιλαράκι μου, είναι τυψάκι. Να μπαίνει εφαρμοστά με την αργόν και μια γωνίτσα. Έτσι. Παπ, και το πιάνεις σαν λευγέ. Χραλά και το τραβάς. Γρήγορο τέτοιο. Λοιπόν, μανούλα είναι ολοκαίνουρια. Βγάζω τα καινούρια να βάλω τα καινούρια. Να πούμε ότι αυτά τα λάστιχα, τα Rinaldi, τα φέρνει ο κύριος Νίκος. Είναι πάρα πολύ καλό το λαστιχάκι. Και στην Ιταλία, στα πρωταθλήματα τα Ιταλικά, πρωτοτυπεί, πρωτοπορεί, πώς να το πω. Είναι έτσι. Απλά είναι κάποια πράγματα όπως οι αλυφές, οι οσιουάν και τα καθαριστικά, τα οποία είναι πρωτόγνωρα για μας και λέμε θα είναι καλό, δεν θα είναι καλό. Και το ψάχνουμε και το δοκιμάζουμε. Πάμε να κάνουμε και την μπροστινή. Πάτε στην καρδιά. Λοιπόν, να το ξαναβάλω άλλη μια. Ωραίο τέτοιο κανιέ. Ταβ. Όπως έχετε καταλάβει, εγώ θέλω να βγω βόλτα. Αλλά το βιντεάκι αυτό το έχει τελειώσει. Σας δείξαμε πώς μεταμορφώσαμε το μηχανάκι του Στέλιου. Το κάναμε στα γούστα του. Μαύρα στεφάνια, κόκκινα κέντρα, γκας, Athens, The Family, Motorsport. Πάρα πολύ ωραίο μηχανάκι. Πολύ ωραίο μηχανάκι. Και επειδή είναι κόκκινο και έχω μια αγάπη στα Honda, το λέω, εμένα μου καλύπτει τρύπες που έχω μέσα στην ψυχή μου. Αυτό το βίντεο έφτασε στο τέλος του. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Να ευχαριστήσω την εταιρεία Family Motorsport στη Μιχαλακοπούλου που με φιλοξένησε και έκανα εγώ το unboxing και έβγαλα αυτά τα πραγματάκια, τις ζάντες. Να πω ότι υπήρχε μια προεργασία γιατί πρέπει να βρούμε τις ζάντες, να βάλουμε τα λάστιχα, να το μοντάρουμε. Δηλαδή για να γίνει αυτό το βίντεο, αν φτιάχναμε τα πάντα, θα βγαίνει κανένα 2 ώρες. Ήθελα να τους ευχαριστήσω που με φιλοξένησαν στο χώρο τους, γιατί είναι καλοκαίρι, έχει πάρα πολύ ζέστη έξω. Μέσα έχει air condition και κάναμε ωραίο γύρισμα. Να ευχαριστήσω το φίλο μου το Στέλιο που με βοήθησε και κάναμε τα πλανάκια μας. Σας υπόσχομαι ότι στο επόμενο παραμεθεπόμενο βίντεο θα χειμωνιάσει και θα βρεθούμε σε ένα χώμα, καμιά βαριμπόμπη, κανένα έτσι, κανένα αλλιώς, να το δοκιμάσουμε. Το να το βγάλουμε μια βόλτα στη Μιχαλακοπούλου και να σκάσουμε 2 σούζες και να κάνουμε αυτές τις αλητίες που κάνουν, να πούμε εκεί τα Αμερικανάκια. Όλα γίνονται. Και τώρα που είμαι Αμερικανάκια, είδα ένα βίντεο στο εξωτερικό που έχουν κατασχέσει όλες τις μοτοσυκλέτες και τα αγωνιστικά, καθαρό αίμα και τέτοια, γιατί απαγορεύονται. Γιατί βγαίνουν εκεί οι τρελοί να πούμε και κάνουν σούζες με το ένα χέρι και ακουμπάνε και την άσφαλτο. Και τα βάλανε στη σειρά και πέρασε μια μπολντούζα και τα πάτησε να πούμε. Και με το που το έβλεπα το βίντεο με κάρφωσε στην καρδιά. Αυτά τα λέμε στο επόμενο βίντεο.
Χαιρετισμούς σε όλη την Ελλάδα, σε όλη την ξενιτιά. Σας στέλνω την αγάπη μου και τα φιλιά μου και βάλτε ρε καράκρανος ρε στο κεφάλι σας ρε. Και πατάτε στέλνει ένα like έτσι για το χρόνια πολλά, για το καλό καλοκαίρι. Γεια σας φίλοι μου, γεια!